Το επόμενο μας θέμα έχει να κάνει με την διάλεξη που διοργάνωσε ο Φιλανθρωπικός Σύνδεσμος Ελληνίδων Γυναικών, Φίτσλεϊ και Μπάρνετ, στο χολ της Εκκλησίας της Αγίας Εκατερίνης. Την 5η 5 Ιουνίου, η διάλεξη πραγματοποιήθηκε με μεγάλη επιτυχία από την Δ. Ελένη Μαυρίδης, πετυχημένη Κύπρια γυναικολόγο στην Αγγλία. Θέμα της διάλεξης ήταν Women's Well-being και έγινε στα αγγλικά με την υποστήριξη οπτικοακουστικού υλικού. Ας παρακολουθήσουμε ένα μικρό απόσπασμα. Loss of sex drive, loss of libido, irregular bleeding or missing of periods, and of course osteoporosis, you're not gonna feel that you have osteoporosis, but fractures, recurrent fractures, or so these are really the symptoms of menopause. HRT or no HRT, hormone replacement therapy it's normally replacing the important active hormone which stops you having the hot flush and the night sweats is the estrogen. When you have your uterus in, you didn't have a hysterectomy, if you have estrogen by itself, and that estrogen can actually stimulate the lining of the womb, we talked about earlier on, the picture, the line, it can become thicker. It can undergo what we call hyperplasia, which is the precancerous, and eventually have increased risk of endometrial cancer. So we never use estrogen by itself in women who did not have hysterectomy. So we use progesterone, which counteracts the estrogen and it protects the lining of the womb. There are 30 different preparations of HRT. There is nasal spray, there are patches, there is gel that you rub and you can actually titrate the dose according to the symptoms. There is tablets, there is the coil for the progesterone we talked about. So you can have the coil, the Marina coil for the progesterone part, and you can have either the patch or the implant for the estrogen. So there, it's like the pill, 30 different preparations, 30 different brands. Now there is a new thing, there is even a ring, HRT ring, which I think it's in Europe, but it hasn't come yet. There is the pill ring has actually come, but not the HRT. So HRT, we talk about estrogen or estrogen and progesterone. And there are two types of HRT. Either you take them continuously, so you have no periods at all, or that's the progesterone and the estrogen, or you have them cyclical, so you take them for 3 weeks, you have a break for 7 days, you bleed, period, and then again, a bit like the pill. The bleeding HRT, the continuous HRT, the bleeding HRT, which is the cyclical, so you stop for 7 days, normally is for women who had the menopause less than 12 months. So if you've only had it for 5 or 6 months ago, we don't tend to completely stop your periods because that form of HRT can give you a lot of irregular bleeding. So we tend to tell you, if you want to go on HRT, you have cyclical HRT. For women who had a hysterectomy, it's very nice and easy because you just give implant or estrogen or implant or tablets or patches or anything, just estrogen, and you don't worry about the bleeding because you don't have a uterus to bleed. For the continuous, which basically you take the same HRT every day, you can use it and it's great for women who haven't really had any problems, the menopause, confirmed menopause, I would say 12 months. Sometimes I could be convinced by women who don't want to have a period after 7, 8 months to do a trial, but warn them that they may get a bit of a regular bleeding. But the big question, should we use HRT or not? It's very, very controversial. 15 years ago, every single woman was on HRT from the age of 45, 50, without fail. In 2001, there was a big study, and if you want to actually read about it, it's called WHI study, which was done in the States. They've recruited 161,000 women across the US, and it was a randomized controlled trial, which means that the randomized women, a third of women, estrogen only without the uterus, they had to be hysterectomized, a third the combined HRT,
And the third placebo. So it means that no HRT. But they were taking tablets so that they would actually not include a bias. And to everybody's surprise, this study was intended to be for 10 years. And to everybody's surprise, has actually showed that there was a threefold increase of the risk of breast cancer within the neck with long-term use, with women using HRT for longer than 5 years. So if you are on HRT for more than 5 years, you have threefold increased risk of breast cancer. Don't forget, breast cancer is estrogen. The majority of the cancers are estrogen progesterone dependent receptor positive. That's how we call them. Very few are non-hormone receptor positive. So that's the theory behind it. The cardiovascular disease, which means heart attacks, strokes, and thrombosis. The theory before the study was that by taking HRT, you reduce your risk to have heart problems. Because very, very rarely, women who have periods would have a heart attack. Have you heard of anybody who has periods young to actually have a heart attack? It's very rare. And I've never come across it. So the aim of the study, the end point, was to check for breast cancer, ischemic heart disease, but also they trialed vitamin D and calcium as well as HRT because they were looking at osteoporosis. And what the end outcome was hip fractures. So they were looking for metastatic breast cancer, for dying mortality from heart problems, from strokes, heart attacks, and pulmonary embolisms or PVTs, thrombosis, hip fractures, and they didn't really assess hot flash and night sweats, the osteoporosis, so the vasomotor symptoms, and they checked for colonic cancer. So they found that there was an increase in threefold increase with long-term use of breast cancer, as well as with heart disease. So it wasn't protected, the HRT, if anything, was actually having the opposite effect. So after 5.5 years, they stopped the study because they did an interim analysis. So they analyzed the results halfway, and they thought that it would be unethical to complete the study in view of these results. Now, however, what they actually found that yes, it's beneficial for osteoporosis, there was less hip fracture, yes, vasomotor symptoms, and there was less colonic cancer, less bowel cancer in the HRT group. Now, because bowel cancer, well, those times was actually less common than the breast cancer. Breast cancer is actually the number one cancer in women, and bowel cancer is the number one in men. And because of that, the conclusion of the study was that HRT should not really be used for indication for hot flashes, night sweats, and osteoporosis. Should not be used for osteoporosis, but can be used if the woman is well informed and just for the hot flashes and night sweats, because you don't have really anything else apart from the estrogen replacement for the hot flashes and night sweats. But the osteoporosis, vitamin D. Μετά το τέλος της διάλεξης, πολλές από τις παρευρισκόμενες υπέβαλαν σχετικές ερωτήσεις προς την δόκτωρα Ελένη Μαυρίδης. Η πρόεδρος του Φιλανθρωπικού Συνδέσμου Ελληνίδων Γυναικών Finsley και Barnett, Τασούλα Τζικαρλή, πρόσφερε ένα δώρο στη δόκτωρ Μαυρίδης ως δείγμα ευγνωμοσύνης για την εξαίρετη διάλεξη σε θέματα που αφορούν τις γυναίκες σήμερα. Εκ μέρους του Συνδέσμου, θέλω να ευχαριστήσω την δόκτωρ Ελένη Μαυρίδη για τα τόσα ενδιαφέροντα θέματα που διάλεξε και μας μίλησε απόψε, που είμαι σίγουρη ότι όλες έχουμε μάθει ακόμα κάτι περισσότερο από ό,τι ξέραμε. Και όπως είπε και η ίδια, νομίζω η πρόληψη είναι το καλύτερο και να μην φύγουμε, ας πούμε, με άσχημες τώρα εντυπώσεις ότι υπάρχει θέμα καρκίνου, ναι, με ορισμένα συμπτώματα που έχουμε η κάθε μία. Οι κάρτες της είναι στο τραπέζι, όποια κυρία θέλει μπορεί να πάρει, Ελένη. Μπορείτε να πάρετε τις κάρτες.
Θέλουμε να σου δώσουμε ένα μικρό συμβολικό δώρο και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως έχω πει, στο τραπέζι υπάρχουν δέσματα, μπορείτε να πάτε να σερβιριστείτε όλες. Και υπάρχει και ένα πουτίν το οποίο είναι για τον έσον, για τον καρκίνο της οθήκης. Οπότε παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς το ευχαριστούμε. Στην κάμερα του Hellenic TV και στον συνάδελφό μας Γιάννη Ιωάννου, μίλησε η πρόεδρος του Συνδέσμου, κυρία Τασούλα Τζιρκαλή. Ας δούμε τι μας είπε. Κυρία Τασούλα Τζιρκαλή, πρώτα απ' όλα καλησπέρα, καλώς ορίσατε στο Hellenic TV και είστε η πρόεδρος του Φιλανθρωπικού Συνδέσμου Ελληνική Προγυναικών Φίσλου Μπάρνετ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μας που βρισκόμαστε μαζί σας. Θα ήθελα να μας πείτε λίγα λόγια για το σύνδεσμό σας καταρχάς. Ο σύνδεσμός μας έχει ιδρυθεί πριν από 25 χρόνια. Έχουμε περίπου γύρω στα 150 μέλη. Το Διοικητικό Συμβούλιο είναι 11 τακτικά μέλη και 2 βοηθητικά μέλη. Σκοπός του συνδέσμου, όπως το λέει άλλωστε και το όνομά του, είναι φιλανθρωπία. Κάνουμε 3 κυρίες εκδηλώσεις το χρόνο. Η μία είναι το γεύμα προς τιμή της μητέρας, το οποίο εορτάζεται πάντοτε την Πέμπτη πριν από την Κυριακή που εορτάζεται η μέρα της μητέρας. Εκεί δεξιωνούμαστε γύρω στις 170 κυρίες. Τα φαγητά γίνονται εξ ολοκλήρου από το σύνδεσμο φαγητά και γλυκά. Εδώ θα ήθελα να πω ότι μας φιλοξενεί το Trios Banqueting Suite για τα τελευταία 10 χρόνια, τελείως αφιλοκερδός και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τα λεφτά που παίρνουμε από αυτό βάζουμε συνήθως ένα σκοπό και τα δίδουμε εξ ολοκλήρου στο σκοπό τον οποίο έχουμε να αποφασίσει πριν. Ή αν δεν έχουμε έναν κύριο σκοπό, τότε τα δίνουμε σε διάφορους αρρώστους που έρχονται από την Κύπρο, από την Ελλάδα, καθώς επίσης βοηθούμε οικογένειες ανθρώπων που ζουν στο Λονδίνο και έχουν μία κάποια οικονομική ή ιατρική ανάγκη. Επισκεπτόμαστε νοσοκομεία του Μπάρνετ και το Great Ormond Street 2 φορές το χρόνο, Χριστούγεννα και Πάσχα. Μοιράζουμε δώρα και λεφτά πάλι στις οικογένειες των παιδιών. Προσπαθούμε να επισκεφτούμε ηλικιωμένους στα σπίτια τους όταν χρειάζονται. Κάνουμε διάφορες όπως το απόψινο διαλέξεις προς διαφώτιση των μελών μας και της κοινότητος. Έχουμε μια ετήσια εκδρομή που πηγαίνουμε σε διάφορα μέρη του Λονδίνου μαζί με τα μέλη μας, καθώς επίσης και έναν καλοκαιρινό γεύμα. Αυτά είναι τα 3 κύρια, οι 3 κύριες μάλλον εκδηλώσεις του συνδέσμου. Και σαν φιλανθρωπικό σύνδεσμο φαντάζομαι κάνετε διάφορες δραστηριότητες. Ποιες είναι οι πιο βασικές? Οι πιο βασικές, όπως έχω πει, είναι το γεύμα της μητέρας. Κάθε 6 με 8 εβδομάδες πηγαίνουμε στην αίθουσα δεξιώσεων του Αποστόλου Βαρνάβα και παραθέτουμε το γεύμα για τους ηλικιωμένους εκεί. Άλλες κύριες δραστηριότητες, αν μπορώ να πω, είναι Χριστούγεννα και Πάσχα που επισκεπτόμαστε γυροκομεία, οικογένειες, τα νοσοκομεία και προσπαθούμε να είμαστε όσο γίνεται κοντά στους ανθρώπους που μας χρειάζονται και όποτε μας χρειάζονται, είτε οικονομικά είτε προσφέροντας ηθική υποστήριξη. Πώς μπορεί ο κόσμος να κάνει εισφορές στο σύνδεσμό σας? Ο κόσμος μπορεί να κάνει εισφορές στο σύνδεσμό μας μέσω φίλων ή αν παρευρίσκουν στις εκδηλώσεις μας. Δεν έχουμε ιστοσελίδα, δεν έχουμε κάνει ιστοσελίδα για να μπορεί ο κόσμος να κάνει εισφορές μέσω της ιστοσελίδας. Τώρα θα ήθελα να μας πείτε και λίγα λόγια για την απόψινή διάλεξη από τον γιατρό. Είναι ένα μεγάλο θέμα που ενδιαφέρει πάρα πολλές γυναίκες. Σίγουρα. Απόψε είχαμε την τιμή να έχουμε μαζί μας την Δόκτωρ Ελένη Μαυρίδη, η οποία είναι γυναικολόγος στη Struggle Free νοσοκομείο. Μας μίλησε σχετικά για την υγιεινή της γυναίκας και έθιξε πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα.
Η διάλεξη κράτησε περίπου μία ώρα και έναν τέταρτο. Δέχθηκε ερωτήσεις και είμαι σίγουρη ότι όλες οι παρευρισκόμενες, όλες οι φίλες εδώ θα έχουν φύγει ευχαριστημένες, γιατί έχουν μάθει αρκετά ενδιαφέροντα και, πολύ, και πράγματα τα οποία σαν γυναίκες όλες έχουν ανάγκη είτε να ξέρουν κάτι παραπάνω ή κάτι που δεν ήξεραν να γίνουν, ας πούμε, γνώστες. Κλείνοντας, υπάρχουν κάποιες άλλες προγραμματισμένες διαλέξεις με παρόμοιο ύφος? Προς το παρόν όχι. Συνήθως γίνεται μία φορά το χρόνο. Στην επόμενη συνεδρίαση ίσως μιλήσουμε και φυσικά θα είναι ένα διαφορετικό θέμα, το οποίο πάλι να έχει σχέση με τις γυναίκες ή γενικά μπορεί στο παρελθόν είχαν κάνει για την καρδία διάλεξη. Κυρία Τασούλα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας και ό,τι καλύτερο για το Φιλανθρωπικό Σύνδεσμο και καλές επιτυχίες. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που καλύψατε την εκδήλωσή μας. Σας ευχαριστώ. Τέλος, τον Γιάννη Ιωάννου μίλησε και η Δόκτωρ Ελένη Μαυρίδης. Ας την παρακολουθήσουμε. Δόκτωρ Ελένη Μαυρίδη, πρώτα απ' όλα να σας καλωσορίσουμε στο Hellenic TV και να σας συγχαρούμε για αυτή την ιδιαίτερη διάλεξη που κάνετε σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς, θα θέλαμε να μάθουμε λίγα λόγια για το ποια είστε, την ειδικότητά σας και πόσο καιρό ασχολείστε με αυτό το θέμα. Είμαι consultant γυναικολόγος στο Royal Free Hospital Teaching Hospital. Είμαι στο Royal Free για τα τελευταία 3 χρόνια και ασχολούμαι με την μευτική γυναικολογία για τα τελευταία 16 χρόνια. Έφυγα από την Κύπρο όταν ήμουν 18 χρονών. Ήρθα πανεπιστήμιο στο Kaiser St. Thomas' Medical School. Τέλειωσα, αποφύτησα το 1997 και από τότε έκανα το training μου στο Λονδίνο σε διάφορα νοσοκομεία, το St. Mary's, Queen Charlotte's και έκανα υποειδικότητα στον υπερήχο και στη λαπαροσκοπική χειρουργική. Η λαπαροσκοπική χειρουργική είναι μια καινούργια μέθοδος που χρησιμοποιείς μικρές τρυπίτσες στην κοιλία για να μπορέσεις να κάνεις ό,τι μπορούσες να κάνεις παλιά με μεγάλες τομές. Μπορείτε να μας πείτε κατά μέσο όρο πόσες γυναίκες αντιμετωπίζουν προβλήματα με το απόψινο θέμα? Απόψε μιλήσαμε για 3 πολύ σημαντικά θέματα, για τη μηνόπαυση, για πρόβλημα με την περίοδο, με τις ενοχλήσεις στον κύκλο μιας γυναίκας και επίσης για χρονιαίον πόνο στην κοιλία, που περισσότερες κοπέλες είναι λόγω ενδομητριώσης. Θα έλεγα ότι είναι 20% των νεαρών κοπέλων έχουν πρόβλημα με την περίοδο τους, είτε είναι πρόβλημα με το έχουν πόνο ή έχουν heavy periods. Όταν μια γυναίκα καταλάβει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, πώς θα μπορεί να επικοινωνήσει με κάποιον για να τη βοηθήσει? Υπάρχουν διάφορα. Το σύστημα στην Αγγλία είναι λίγο διαφορετικό από ό,τι είναι στην Κύπρο. Στην Κύπρο μπορείς να δεις απευθείας τον γυναικολόγο σου. Στην Αγγλία πρέπει να πας στον General Practitioner, στο GP, και μετά σου κάνει refer στον γυναικολόγο. Αυτό είναι το NHS σύστημα. Φυσικά στο private, στον ιδιωτικό τομέα, μπορείς να επικοινωνήσεις απευθείας με το γυναικολόγο σου και να αναζητήσεις και να συζητήσεις το πρόβλημά σου. Και κλείνοντας η απόψινή διάλεξη, ο κόσμος με τις διάφορες ερωτήσεις, πώς βρήκατε την ανταπόκριση? Νομίζω είχε μεγάλο αντίκρισμα η απόψινη διάλεξη. Όπως είδατε, είναι 9 η ώρα και ακόμη πολλές κοπέλες είναι εδώ. Είχαμε πολλές ερωτήσεις και πάρα πολλές ενδιαφέρουσες ερωτήσεις, όπως και προσωπικά προβλήματα που ίδιες οι κοπέλες ήθελαν να το συζητήσουν και πήραν μια αμέσως απάντηση. Πώς μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας? Έχω ένα website που μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου, είναι www.elenimavrides.com και μπορώ να επικοινωνήσω με τη secretary μου για appointments.
Και κλείνοντας, μπορείτε να μας δώσετε μία συμβουλή για κάποια γυναίκα που ανησυχεί? Η συμβουλή μου είναι ότι τώρα η επιστήμη προχώρησε τόσο πολύ που δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος να υποφέρει η κοπέλα σε σιωπή. Ειδικά για παράδειγμα βαριές περιόδους, υπόνους. Απλώς να αναζητήσετε βοήθεια και έχουμε πάρα πολύ simple, απλά θεραπείες που μπορούμε να βοηθήσουμε με μεγάλον τρόπο, φάρμακα, χειρουργικά, μη χειρουργικές επεμβάσεις που μπορούμε να βοηθήσουμε κάθε πρόβλημα που μπορείτε να έχετε. Δόκτωρ Ελένη Μαυρίδη, ήταν ιδιαίτερη μεγάλη χαρά που σας γνωρίσαμε και προσωπικά χαίρομαι ιδιαίτερα να βλέπω δικούς μας ανθρώπους πετυχημένους σε ένα τόσο βαθύ θέμα που αφορά πολλές γυναίκες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.